Hello guys, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Άντε, παιδιά, έχω... 547 ευρώ. Μόνο, αλλά ξοδέψατε πάρα πολλά. Έχω γραφά, παιδιά. Παιδιά, εσείς που βλέπετε το βίντεο, περιμένετε. Εσείς που βλέπετε το βίντεο, έχω σήμα της Real, φανέλα της Real, Μπαρτσελώνα και φανέλα Ισπανίας. Ναι, καλά. 83 εκατομμύρια δολάρια, ευρώ πώς θα λένε. Αυτή είναι η ομάδα. Ξέρω, έχω δύο παιχταράδες έξω. Ρε, έχω Μέση Ρονάλντο έξω, πάγκο. Τελείωνε ρε Χρήστο. Αλλιώς. Πάμε να παίξουμε. Πάμε. Πάμε ρε Μπέιλ. Πάμε ρε Μπέιλ. Αχ. Πάμε ρε. Μαλάκα τους γαμάνε ρε. Πάμε ρε Μόντριτς. Όχι. Νεϊμάρ, κάτε. Μπέιλ. Όχι ρε Μπέιλ. Τι έχασες ρε Μπέιλ. Μαλάκα ο Μπέιλ έχασε περίπου μάγιο τέρμα. Ράμος θα πήγαν και βάλει αλέβα. Πάμε Λέβα. Πάμε. Πάμε. Γκολ. Πώς κάνω έτσι ρε. Μετά η θα πάρει ένα όπλο και να βοηθήσει να σκοτώσει ένα τρόπο για να πάρει λεφτά. Νεϊμάρ. Πάμε. Ναι. Αυτή τη στιγμή παίζουμε GTA, παιδιά. Ναι, οι φίλοι μου παίζουν GTA. Ο ένας φίλος λέγεται Μίλτος, ο άλλος Χρήστος και ο άλλος Γιώργος. Αφού δεν φαίνεστε ρε. Είναι μικρή η καμερούλα. Ναι ρε. Θέλω να συγκεντρωθώ. Ναι, μόλις μπει στο γκαράζ αυτό. Τα έχω πει πριν. Μόλις μπει στο γκαράζ αυτό. Τι κάνεις ρε Πέπε, δεν πήρες, καλό είναι. Α, βγήκε ο τέρμας. Θα το βάλω αυτό σαν. Έδειξα το GTA. Ας, πάρ' την ρε άχρηστε. Πάμε Μπέιλ. Φάτε save για να χτυπήσεις. Περίμενε. Τι γύφτηκο ρε. Αυτό λέγεται φωτεινιάκι. Καλά, μια χαρά. Έκανες καμιά αποστολή. Θέλεις να σε δείξω το φάντασμα του σκυλί. Το φάντασμα του σκυλί. Πού είναι το φάντασμα του σκυλί. Το έχει σε μια φωτογραφία ο Μάικλ. Ναι. Κοίτα, θα το δεις. Άμα πάρει το φάντασμα του σκυλί. Ναι. Ρε κάνε ρε, πήγες στην αποστολή. Όχι, πρέπει να τον ακολουθήσεις. Πάτα εκεί να κάνεις focus, να δεις που είναι. Πρέπει να τον ακολουθήσεις. Όχι Χρήστο. Είναι άλλο. Πάμε. Εκεί άμα Δεν τον βλέπω. άντε γρήγορα. Ακολούθα το κόκκινο στο χάρτη. Έχει εξαφανιστεί. Όχι, δεν χάσατε την αποστολή. Να, δεν το κάνω. Όχι τον Τρέβο. Να σχολιάσεις τον προπονητή του τένις. Πού να ξέρω. Ναι, καλά.
Έκανα 3 αλλαγές αμέσως. Πάμε ρε Μπέιλ. Ace Space. Ω, να είναι. Μαλάκα! Μάλλον είναι. Αυτό γκολ. Ωραίος είναι, ρε. Αυτή την Μαλάκα. Τι γκολ έβαλες ρε. Αυτόν γκολ. Το έκανε save. Μάλλον τώρα και το ζωνό. Τώρα πρέπει να ξαναμπείς, να κρατάς πατημένο συνεχόμενο το R2. Το μάξι. Ναι, Μετά. ναι. Να γκρεμίσετε εκείνο το σπίτι. Γαμώ το ρε. Τι μας έκανε. Θα πάρουμε λεφτά. Όχι. Πατημένο έτσι συνέχεια. Να γκρεμίσεις τι εκείνο το σπίτι. Για ποιο λόγο δεν γυρίσουμε. Γιατί είναι κακό. Ρε ήταν κάποτε καλός στην τρίτη αποστολή που κλέβεις το αμάξι του Τζίμι που δεν το πλήρωσαν. Αλλά τώρα κάτι έγινε. Όχι ρε μαλάκα! Τι είναι. Το γκρέμισε. Παραλίγο να βάλω από πολύ μακριά ρε μαλάκα. Όχι σαν ιδιωτικά. Τώρα πρέπει να πας σπίτι πίσω του Μάικολ, αλλά θα σας κυνηγάνε κάποιοι κακοί. Πρέπει να βγείτε για να τους πολεμήσετε. Τώρα βγαίνω. Πατημένο, όχι, πατημένο το L2 να στοχεύετε και με το L2 να στοχεύετε και με το R2 πυροβολάτε. Πάντως. Γραφάω ρε. Το ξέρω. Go back to Michael's house. Μην ανησυχείς, δεν το πήρα τηλέφωνο η αστυνομία. Κάποιος, δεν ξέρω ρε, 6-0 ρε. Ναι, τώρα τελειώνει το βίντεο. Όχι, δεν μας κλείνει. Έγινε κάμπριο. Για μότο μου. Κάτσε, είμαι σε αποστολή. Δεν μπορείς, Αυτή η αποστολή είναι τελικά μεγάλη. Γκολ του Κριστιάνο Ρονάλντο. Μετά, πριν. Κάτε λίγο ακόμα, θέλει και τέλειωσε. Πρέπει να παίξουν κι άλλο. Ναι, και εγώ θα έρθω πέρσι. Εγώ έπαιξα πριν. Κυνηγάνε ρε. Σε κυνηγάνε. Βγες και πυροβόλα τους. Έτσι κάνεις. Μάλλον δεν μπορώ να τους πυροβολήσω. Γιατί? Δεν ξέρω. Θα πυροβολάμε. Ο Παπουτσής δεν πυροβολάς, αλήθεια. Ξέρω, απλά δεν βάζω καλά στο... Η Άνια πού πήγε? Εκεί μέσα μου. Ρε, ποιον πυροβολάς εσύ? Αυτούς ρε. Ωραία. Πάμε πίσω. Μπες στο τρακ και τράμα πίσω. Ωραία, τέλειωσε και το μάτς. 8-0. Μάνο δε μάτς ο Ροντρίγκες. Το μάτς ρε, θα το πάρει. Το καθείς μόνο του. Ρε, τι πεις. Μαρσέλο δεν έχει. Έχει Μαρσέλο, για να δω. Δεν έχει Μαρσέλο. Παιδιά, να πάρω